Θέλω να συζητήσω μαζί σου. Δηλαδή θέλεις να ξεχάσουμε ότι υπάρχει το κινητό πραγματικά. Ναι, για να συζητήσουμε κανονικά. Για να συζητήσουμε κανονικά. Και τώρα κοιτάμε το κινητό. Πρέπει να ξεχάσουμε ότι υπάρχει. Εντάξει, Για να λοιπόν. συζητήσουμε αυτό που συζητούσαμε. Το θέμα είναι, αν υπάρχουν κάποιες φορές δύο επιλογές, ναι ή όχι, γνωρίζοντας ότι γενικά στη ζωή υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές. Ας πούμε τώρα μπορώ είτε να πάω στην Ελλάδα, είτε να πάω στη Βουλγαρία, είτε να πάω στην Αλβανία, είτε να πάω στο Μαϊάμι. Έχω πάρα πολλές επιλογές. Ναι. Κάθομαι ή δεν κάθομαι, είναι διπλό. Δηλαδή δεν μπορώ είτε να κάθομαι είτε να μην κάθομαι είτε κάτι άλλο. Μπορώ είτε να κάθομαι είτε να μην κάθομαι αυτή τη στιγμή. Αλλά το θέμα μας είναι γλωσσικό. Γιατί λες ότι μπορούμε να βγούμε όλο για πιο μέσα και να καταλάβουμε ότι μπάζει από παντού, ας πούμε, το ναι ή όχι. Δεν είναι όλα διαδικά. Και δεν είπα ότι είναι διαδικά όλα. Είπα ότι υπάρχουν και αυτές οι ερωτήσεις που υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές, αλλά και αυτές που έχει ΑΒ. Ναι. Ποια είναι η γνώμη σου, υπάρχουν επιλογές που υπάρχουν Α και Β? Ναι, υπάρχουν περιπτώσεις όπου και αυτό δεν συμβαίνει τόσο συχνά στην πραγματική ζωή. Στην πραγματική ζωή συνήθως μιλάμε πολύ αφαιρετικά μεταξύ μας. Αλλά για παράδειγμα στα μαθηματικά μπορώ να ορίσω ένα σύνολο το οποίο περιέχει ένα σχήμα κυκλικό και ένα σχήμα τριγωνικό. Υπάρχουν αυτά τα δύο σχήματα μέσα σε αυτό το σύνολο που εγώ όρισα έτσι. Πολύ απλό, το όρισα, τελείωσε. Αλλά άμα σου πω μπορούμε να πάμε να φάμε ή να μην πάμε, σκέφτεσαι υπάρχουν μόνο δύο επιλογές. Είτε θα πάμε να φάμε, είτε δεν θα πάμε να φάμε. Ναι. Αυτό είναι ένα παράδειγμα κλασικό καθημερινό. Μπορώ να σου βρω εκατομμύρια παραδείγματα σαν αυτό. Θεωρούμε όλοι ότι υπάρχουν δύο επιλογές. Είτε θα πάμε, είτε δεν θα πάμε και τελείωσε. Και δεν χρειάζεται να το πολύ συζητήσουμε κιόλας. Αλλά μόλις αρχίσει να μπαίνει στις λεπτομέρειες, δηλαδή για παράδειγμα, με το που φύγεις από το σπίτι σου, έχεις πάει να φας ή Ναι, όχι ακόμα? έχεις αρχίσει να πηγαίνεις. Ωραία. Ναι. Όταν σηκώθηκες από τον καναπέ για να πας να βάλεις τα ρούχα σου για να φύγεις από το σπίτι, Ναι, είχες πας. πάει να φας Ναι, κιόλας? με το που έχεις αρχίσει το πρώτο βήμα δράσης από τη στιγμή που πήρες την απόφαση να πας να φας, Ωραία. έχεις πάει να φας. Και αν έχεις αποφασίσει να πας να φας αύριο 1 η ώρα και είπες ναι, θα το κάνω, έχεις ξεκινήσει να πηγαίνεις? Abacaxi, sem açúcar. Muito bom, muito Perfeito, obrigada. muito obrigado. Nem precisa, tô assim. Nem precisa, Melhor. vamos ver. Obrigado. Τέλειος, πολύ γλυκός, Ναι. Έχεις πάει, ναι. Αλλά άμα πεις ότι θα πας την επόμενη μέρα, Ναι. έχεις πάρει την απόφαση, δεν έχεις πάει. Ωραία. Άρα, ποια στιγμή σε όλη αυτή τη διαδικασία έχεις αρχίσει να πηγαίνεις ή μάλλον έχεις πάει με βάση τον χρόνο Είναι που άλλες δύο χρησιμοποίησες? ερωτήσεις. Έχεις πάει είναι όταν πατάς το πόδι σου στο μαγαζί. Οκ. Πάμε τότε Έχεις σε αυτό. αρχίσει να πηγαίνεις, σημαίνει όταν σηκώθηκες από τον καναπέ, από την καρέκλα και όταν άρχισες να ενεργείς, να ενεργοποιήσεις το Ναι, σώμα. αλλά σε ποιο σημείο, γιατί Όχι σε ποιο σημείο, στην πρώτο 10 του δευτερολέπτου. περίμενε για να το ξεκαθαρίσουμε. Ξαναλέω, το παράδειγμα με τον κύκλο και το τρίγωνο είναι απλό. Αυτό δεν είναι τόσο απλό. Έχει πολλά τριγωνάκια και κυκλάκια. Κι όμως, εδώ, όταν έτσι. μιλάμε για το παρελθόν γίνεται λίγο πιο απλό. Ας πούμε. Έχεις πάει Δεν έχουμε Βραζιλία. ολοκληρώσει την ανάλυση του συγκεκριμένου παραδείγματος που το θεωρώ θεμελιακό για να μπορέσουμε να εξηγήσουμε τη διαφορά ανάμεσα στις δύο θεωρίες. Ανάμεσα στις δύο θεωρίες. Στη θεωρία Για το παρελθόν, δηλαδή, τι έχεις να πεις? μπορώ να το συζητήσω εκτενέστερα μετά. Απλώς ήθελα να ολοκληρώσουμε την ανάλυση του ζητήματος ότι εμείς λέμε θα πάω ή έχω πάει, ας πούμε, για να πάμε σε ένα μαγαζί να φάμε. Και όταν λέμε θα πάω. Αυτές είναι διαφορετικές έννοιες. Τώρα θα μιλήσουμε για κάτι πιο συγκεκριμένο. Εντάξει. Το παρελθόν. Οκ. Τι θα ήθελες να συζητήσουμε? Έχεις πάει Βραζιλία, ναι ή όχι? Εδώ δεν είναι διπλή ερώτηση και απάντηση. Ενώ έχει δηλαδή είτε ναι είτε όχι. Όταν μιλάμε για το παρελθόν δηλαδή, τώρα μπορείς να δεις ότι καμιά φορά υπάρχουν δύο επιλογές. Ναι, για την ακρίβεια μπορώ να σου πω ότι για το παρελθόν μιλώντας υπάρχει μόνο μία επιλογή και είναι αυτή που έχει πραγματοποιηθεί εφόσον γνωρίζουμε ότι έχει πραγματοποιηθεί. Γιατί αν έχω πάει στη Βραζιλία ή όχι, δεν υπάρχει το όχι σαν ερώτημα. Έχω πάει στη Βραζιλία, είναι μία Κι όμως δήλωση. υπάρχει, άμα κάποιος σε ρωτήσει που δεν σε γνωρίζει. Έχεις πάει στη Βραζιλία, ναι ή όχι? Υπάρχουν είτε το ναι είτε το όχι. Κάποιος θα μπορούσε να πει επίσης, αν ήθελε, ποια από τις 4 επιλογές ισχύουν. Ποιες 4? Αν έχεις πάει, δεν έχεις πάει ή δύο άλλες. Ποιες είναι οι δύο άλλες? Αυτό είναι το ερώτημα. Γι' αυτό γίνεται όλη η συζήτηση. Ακριβώς όμως είναι αυτό που σου λέω, ότι όταν λέμε αν έχεις πάει ή όχι, στην πραγματικότητα, εδώ δεν υπάρχουν επιλογές. Ωραία, είναι μία επιλογή, παίρνεις ένα γεγονός που είναι ότι έχεις πάει σε ένα μέρος. Αυτό είναι απλά το τι έχει γίνει. Αλλά άμα κάποιος σε ρωτήσει αυτή την ερώτηση,
Εσύ μπορεί να πει είτε ψέματα, να πει όχι, είτε να πει την αλήθεια ότι έχει πάει. Αν σου δώσει ο άνθρωπος δύο επιλογές, αυτό σημαίνει ότι υπάρχουν δύο επιλογές. Όχι. Αλλά από τη στιγμή που σου λέει για τη Βραζιλία και λες ότι μπορεί να υπάρξει τρίτη επιλογή, πες μου ποια είναι. Ωραία. Αν κάποιος σου έλεγε, έχεις πάει στη Βραζιλία ή δεν ξέρεις, πιστεύεις ότι υπάρχει αυτή η ερώτηση? Βγάζει νόημα, στέκει. Ναι. Οκ. Πώς όμως θα έστεκε από τη στιγμή που θεωρείς ότι μόνο είτε να έχεις πάει μπορείς, είτε να μην έχεις πάει? Πώς γίνεται να είναι η Αυτό επιλογή σημαίνει αν μπορεί έχεις... να μην ξέρει αν έχει πάει. Άρα είναι το να μην ξέρω υπάρχει σαν επιλογή, εκτός από το ναι και το όχι? Τότε δεν ξέρει. Δεν σημαίνει ότι δεν έχει πάει ή δεν έχει πάει. Πάλι είτε έχει πάει είτε δεν έχει πάει. Άρα. Μετά πρέπει να ψάξουμε αν έχει πάει ή δεν έχει πάει από άλλα στοιχεία. Άρα. Από τι φωτογραφίε σου, α πούμε, στο Facebook και από του γονεί σου. Ωραία. Μπορούμε να τα επεκτείνουμε. Ξαναλέω, όλο αυτό είναι ζήτημα φιλοσοφικό και σε καμία περίπτωση δεν το κάνουμε στη καθημερινότητά μα. Δεν θα πει κάποιο μας. Μάλλον, άμα το κάνει, θα σου πει κάποιο με έπρεξε, ρε φίλε, σταμάτα να με πρίζει, τι με νοιάζει εμένα. Και φυσικά αυτή η συζήτηση δεν απευθύνεται στον άνθρωπο που δεν ενδιαφέρεται. Η συζήτηση απευθύνεται στους ανθρώπους που αρχίζουν να συνειδητοποιούν, μόλις κάνουν αυτή την ανάλυση που κάνουμε κι εμείς, ότι όταν κάνουμε συζήτηση μεταξύ μας δύο άνθρωποι και λέμε, υπάρχουν δύο επιλογές. Φαίνεται αυτονόητο, άσπρο ή μαύρο. Ναι ή όχι. Έχεις πάει ή δεν έχεις πάει. Φαίνεται αυτονόητο. Δεν χωράει ο ανθρώπινος νους δύο άλλες επιλογές. Έχεις βρει κάποια εσύ. Ήθελα να καταλήξω στην ερώτηση, έχεις πάει ή δεν ξέρεις? Τι είναι αυτό? Κάποιος μπορεί να σε ρωτήσει, έχεις πάει στη Βραζιλία? Ναι, πάλι είναι δύο επιλογές. Ή δεν ξέρεις? Πάλι είναι επιλογές. Αν γυρίσει και σου πει, Πάλι εσύ μπορεί να πει ναι ή όχι. Άρα πάλι είναι διαδική απάντηση. αν όμως πεις όχι, αυτή δεν ήταν μία από τις επιλογές που σου Μα δεν έδωσε έχει ο να κάνει άλλος. με το τι σου έδωσε ο άλλο. Έχει να κάνει με το αν έχει πάει ή όχι. Είναι δύο οι απαντήσει που μπορεί να δώσει. Δεν μα νοιάζει καθόλου Λοιπόν. αυτό που κάνει την ερώτηση. Αν πεις δεν ξέρω, είναι λάθος? Όχι, δεν είναι λάθο. Άρα είναι μία από τις τρεις απαντήσεις τελικά. Υπάρχει ναι, όχι και δεν ξέρω. Υπάρχει και πάω να φάω. Υπάρχει και άντε από εδώ δεν θέλω να σου μιλήσω. Καταλαβαίνεις. Υπάρχουν άπειρες λέξεις που μπορούν να βγουν από το στόμα σου Ναι. σαν απάντηση στην ερώτηση του άλλου. Μισό Το λεπτάκι. θέμα Μπορώ όμως, να εξηγήσω αυτό που εννοώ. Εγώ, αν περπατούσα στα σύνορα της Βενεζουέλα και της Βενεζουέλας, η Βενεζουέλα της Βενεζουέλας, στα σύνορα της Βενεζουέλας και της Βραζιλίας. Και εγώ ήμουν στη μεριά της Βενεζουέλας. Αλλά επειδή δεν ξέρω πού ακριβώς είναι τα σύνορα, μπορεί περνώντας από το δάσος να έχω πάει Βραζιλία. Άρα, αν με ρωτήσεις εσύ, έχεις πάει Βραζιλία ή όχι, γίνονται μερικές υποθέσεις αυτομάτως. Εσύ υποθέτεις ότι θα μιλήσουμε μόνο για περιπτώσεις όπου εγώ ξέρω σίγουρα ή όχι. Άρα, αν έχω πάρει στήριο και πάτησα το πόδι μου στη Βραζιλία ή όχι. Μετά θα υποθέσουμε ότι οι επιλογές είναι ή έχω πάει, από τη στιγμή που έχω πάει τελείως από εδώ και πέρα έχω πάει, ή δεν έχω πάει, άρα η απάντηση είναι όχι, δεν έχω πάει. Το δεν ξέρω είναι μια ρεαλιστική όμως πραγματική κατάσταση, όπου ένας άνθρωπος μπορεί να βρεθεί σε μια κατάσταση όπου δεν ξέρει αν έχει πάει σε μια χώρα. εννοείται, αλλά υπάρχουν και περιπτώσεις που μπορεί να ξέρει. Απλώς Άρα, αυτό στην λέω. περίπτωση που εσύ ξέρουμε αυτή τη στιγμή ότι γνωρίζεις αν έχει πάει στη Βραζιλία και σε ρωτήσει κάποιο, έχει πάει ή δεν έχει πάει. Εδώ έχουμε μια μορφή υποθετικής ερώτηση που έχει διαδική απάντηση. Ωραία. Άρα, αυτό που υπονοείται στο συγκεκριμένο ερώτημα είναι όταν ρωτάς τον άλλο, υποθέτεις ότι αν θυμάται ότι έχει πάει, ότι αυτό είναι σωστό. Μα δεν είπα είναι σωστό. Γιατί? Είπα εσένα έχει πάει ή δεν έχει πάει. Περίμενε. Δεν είπα αν όντως έχει πάει ή Να δεν τα έχει πάει. εξηγήσω. Okay. Όταν ρωτάς έναν άνθρωπο αν έχει πάει ή δεν έχει πάει κάπου, αυτός μπορεί να σου απαντήσει μόνο τι πιστεύει ότι έχει συμβεί. Εννοείται. Άρα πρέπει να γίνει ερώτηση αν πιστεύει ότι έχει πάει. Well, αυτό που λέω είναι ότι οι άνθρωποι μεταξύ μας αυτό εννοούμε. Αλλά δεν το λέμε. Όταν λέμε έχει πάει ή όχι, εγώ μπορώ να σου πω ότι εγώ Εγώ σε βλέπω. Ναι ή όχι. πιστεύω Ναι. ότι έχω πάει. Και εγώ πιστεύω ότι σε βλέπω. Πολύ σωστά. Άρα αυτό είναι διαδική. Είτε πιστεύω ότι σε βλέπω, είτε δεν πιστεύω ότι σε Αλλά- βλέπω. Δεν υπάρχει τρίτη επιλογή. Θα μπορούσε εδώ κάποιος να πει ότι πάντα όταν βλέπεις κάτι, ξέρεις ότι το βλέπεις. Τώρα αυτό που δεν ξέρεις είναι αν είναι εκεί. Είπα, συμφωνήσουμε με τη λέξη ξέρω. Τι Το σημαίνει ξέρω. Αυτό ακριβώς. Γιατί Κάποιοι θα εκεί είναι λέγανε- που το χάνουμε γενικότερα, Κάποιοι στην θα ενόηση, λέγανε στη ότι γλώσσα. ξέρω ότι βλέπω σημαίνει ότι υπάρχει ένα μεταγενέστερο ερέθισμα μέσα στον εγκέφαλό μου, το οποίο επιβεβαιώνει το πρώτο ερέθισμα του ματιού μου. Δηλαδή, εγώ είδα κάτι. Τώρα, ας πούμε, για παράδειγμα, κοιτάω ένα κινητό. Άρα, εγώ τώρα ξέρω ότι βλέπω ένα κινητό. Αλλά τι σημαίνει ξέρω ότι βλέπω? Σημαίνει ότι υπήρξε η επεξεργασία της εικόνας που έφτασε μέσω του ματιού μου και του οπτικού ερεθίσματος στον εγκέφαλό μου και υπήρξε μια διαδικασία επεξεργασίας αυτού του ερεθίσματος και είπε βλέπω ένα κινητό. Άρα το βλέπω είναι η διαδικασία με την οποία εγώ ενημερώνω εσένα σχετικά με μια διαδικασία για την οποία εγώ έχω επίγνωση
Τώρα μέσα σε όλο αυτό μπαίνει η μετααντίληψη του πράγματος. Γιατί εγώ αντιλήφθηκα ότι είδα κάτι, αλλά τώρα αντιλαμβάνομαι ότι σκέφτηκα ότι το είδα. Και όταν σου λέω εσένα ότι βλέπω κάτι, είναι ότι μεταφέρω την αντίληψη ενός πράγματος που συμβαίνει μέσα στο κεφάλι μου σε σένα για να μοιραστούμε την εμπειρία που βιώνω μέσα στον εγκέφαλό μου. Ακριβώς. Άρα, όταν λέω ξέρω, στην πραγματικότητα ξεράδια ξέρεις. Απλώς έχεις βιώσει μια εμπειρία την οποία θες να μοιραστείς με τον άλλον, την οποία αποκαλείς ξέρω. Αφού ξέρεις. Αυτό Εγώ έχω όμως- γνωρίσει μερικά πράγματα. Δηλαδή, το ότι εμείς λέμε ότι αυτό είναι ποτήρι δεν σημαίνει ότι αυτό είναι ποτήρι. Δεν είναι ποτήρι αυτό το πράγμα. Εμείς το Σημαίνει λέμε ότι ποτήρι. είναι εξορισμό ένα ποτήρι. υλικό, είναι ένα υλικό από γυαλί πιθανώς σε αυτό το σχήμα με τόσες μοίρες, φτιαγμένο από τάδε άνθρωπο σε τάδε εργοστάσιο, που δεν γνωρίζω εγώ τι είναι αυτό το Ναι. ποτήρι. Αλλά το ότι εμείς λέμε ότι είναι ποτήρι, αυτό Ναι. δεν το κάνει ότι δεν σημαίνει Ωραία. τίποτα. Γιατί εγώ Πολύ καλή ερώτηση. νομίζω ότι είμαι η νίκη, ας πούμε τώρα. Δεν είμαι η νίκη. Περίμενε, Είμαι εγώ- ένα σύνολο από πράγματα, αναμνήσεις κλπ. Ναι, δεν σου λέω ότι δεν μπορεί να ισχύσει κάτι. Για παράδειγμα, αυτό είναι ποτήρι. Δεχόμαστε εγώ και εσύ ότι είναι ποτήρι. Το έχουμε ναι. δεχτεί αυτό το πράγμα. Μισό λεπτάκι όμως. Είσαι σίγουρη ότι είναι ποτήρι? Όχι, αλλά με βάση τα δεδομένα που ξέρω, με βάση τα Είσαι δεδομένα. σίγουρη όμως ότι μοιάζει με ποτήρι. Σωστά. Άρα, βλέπεις ένα ποτήρι. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι ποτήρι. Μπορεί κάποιος να έχει πάρει κάτι άλλο Ένα που το ραδιόφωνο. έφτιαξε. Να σου πω κάτι. Ναι, αλλά πλέον είναι ποτήρι. Βλέπεις ότι. Άρα, τώρα κάποιος θα έλεγε, με βάση αυτό που λες, ό,τι μοιάζει με ποτήρι είναι ποτήρι. Πλέον ποτήρι είναι ό,τι μοιάζει με Ναι, ποτήρι. είναι ποτήρι ότι μοιάζει Ωραία. με ποτήρι. Άρα, πάμε τώρα να σου εξηγήσω ένα παράδειγμα. Έχουμε ένα πίνακα, ο οποίος έχει μέσα στον πίνακα τι έχει έναν. Ένα σκελετό. Ωραία. Αυτό εκεί είναι σκελετός. Όχι, αυτό είναι ζωγραφιά. Είναι ζωγραφιά. Αλλά όλοι θα λέγανε αυτό εκεί τι είναι, ρε φίλε. Σκελετός είναι. Σωστά. Γιατί όταν βλέπουμε στο χάρτη την Ελλάδα και Λέμε- λέμε ότι αυτή είναι Ελλάδα, όχι. Δεν Αυτή είναι είναι. μια ζωγραφιά που έκανε ένας άνθρωπος με το πινέλο του για να δω. Αλλά το- συμφωνούμε ότι η αναπαράσταση της εικόνας που. Τέλος πάντων, η εικόνα αναπαριστά κάτι που υπάρχει στην πραγματικότητα και εμείς αποκαλούμε την εικόνα με το ίδιο όνομα, με τον ίδιο όρο. Γιατί που άμα αποκαλώ- εγώ δω μια φωτογραφία σου θα πω είναι ο Κωνσταντίνος. Δεν Ακριβώς. είναι ο Κωνσταντίνος. Αυτό ακριβώς προσπαθώ να εξηγήσω στην ερώτηση. Αυτό είναι ποτήρι ή δεν είναι? Έτσι όπως το έχουμε ορίσει εμείς είναι και είναι διαδική η απάντηση που μπορούμε να δώσουμε. Ναι, αλλά Είτε είναι είτε δεν είναι. Σου απάντησα δεν υπάρχει ότι, τρίτη ότι επιλογή. ενδεχομένως να μην είναι. Άρα ποτήρι. δεν είναι. Και εμείς Άρα είτε είναι είτε δεν είναι. να νομίζουμε ότι είναι ποτήρι. Αυτό είναι άλλη ερώτηση. Η ερώτηση η άλλη που σου λέω εγώ, που μαλώνουμε τόσο καιρό και δεν μπορούμε να βγάλουμε συμπέρασμα μεταξύ μας, Ναι. είναι όπως υπάρχουν ερωτήσεις με πάρα πολλές απαντήσεις Ναι. και πάρα πολλά σενάρια, έτσι υπάρχουν και κάποιες που είναι είτε α είτε β, είτε 0 είτε 1, όπως λένε στους υπολογιστές. Αν σου δώσω δύο επιλογές, το γράμμα Α και το γράμμα Β, πόσες επιλογές έχεις? Δεν ξέρω. Δύο. Σου Όχι, έδωσα τις αυτές μου επιλογές. έδωσες εσύ. Μπορεί να έχω χιλιάδες. Αυτό που προσπάθησα να σου εξηγήσω νωρίτερα είναι ότι με έννοιες οι οποίες αποτελούν πολύ μικρά κομματάκια του puzzle, όπως είναι το να σου δώσω δύο γράμματα ή το να σου δώσω δύο αριθμούς ή να ορίσω ένα σύνολο να περιέχει δύο πράγματα, εκεί είναι πολύ απλό να το ορίσεις ότι έχει αυτά τα δύο πράγματα το σύνολο, γιατί δεν μπορεί να παρεερμηνευθεί η φράση και η Μα ερώτηση. και γι' αυτό εγώ προσπαθώ να είμαι πιο απλή, γιατί ακόμα και με το να πάω στο εστιατόριο και αντιμετωπίσαμε προβλήματα. Και πότε άρχισε το βήμα και πότε μπήκε Ακριβώς. το φαγητό, που πυρούνι μέσα στο στόμα κτλ. Αλλά υπάρχουν και κάποιες ερωτήσεις, άλλος κλάδος, κάποιες μπορεί να παρερμηνευθούν Ναι. και κάποιες άλλες, όπως ότι αυτό εδώ είναι ένα ποτήρι ή δεν είναι. Δεν νομίζω ότι μπορεί να υπάρξει μια τρίτη απάντηση. Δεν συμφωνώ ότι αυτή η ερώτηση ανήκει σε αυτές τις απλές ερωτήσεις. Πες φυσικά. μου, κάνει την πιο λίπλογη. Γιατί. Εδώ κάποιος θα μπορούσε να σου πει το εξής. Πώς ορίζεις το τι σημαίνει ένα πράγμα είναι ποτήρι? Με βάση αυτά που έχουμε πει. Έλα ρε εσύ. Όρισε το. Δεν μπορώ να το ορίσω. Θεωρητικά Μπορώ να σου πω ότι η είσαι ερώτηση είναι άνθρωπος. πολύ απλή, είπες. Ναι. Ωραία. Ό,τι πίνεις. Είναι ένα πράγμα, ένα σκεύος. Πίνεις μόνο από ποτήρι, δηλαδή. Όχι. Είναι Αλλά ένα σκεύος. θα δώσουμε πολλά παραδείγματα. Ναι. Έτσι μαθαίνει και το AI, έτσι μαθαίνουν και τα μωρά. Δεν μαθαίνουν με έναν ορισμό κάτι. Οκ. Πρέπει να δεις πάρα πολλές εικόνες, να δεις ποτήρια, εικόνες, πάρα πολλές εικόνες, να δεις φλιτζάνια που δεν είναι ποτήρια, οι κούπες που δεν είναι ποτήρια και μετά να ξεχωρίσεις τι είναι ποτήρια. Και έτσι μαθαίνεις τι είναι ποτήρια. Άρα πώς να στο ορίσω εγώ ακριβώς? Να σου πω είναι Να υλικό. κάνω μια παρένθεση. Ναι. Είπες θα δουν πολλά ποτήρια και πολλά φλιτζάνια. Εννοούσες εικόνες από ποτήρια και φλιτζάνια, σωστά? Όχι. Εννοούσες κανονικά ποτήρια και φλιτζάνια. Για το Εικόνες. AI. Ναι. Θα δουν εικόνες. Ωραία. Αλλά ταυτόχρονα στο μυαλό σου είχε δύο έννοιες σαν να είναι η ίδια. Η εικόνα ενός ποτηριού και Ναι. το ποτήρι. Οκ. Άρα, εγώ ξαναλέω
πάμε τώρα, αν θέλεις, να χωρίσουμε το τι είναι ποτήρι από κάτι που δεν είναι ποτήρι. Για παράδειγμα, θα σου θέσω ένα απλό παράδειγμα. Αυτό είναι ποτήρι? Όχι. Όχι. Ωραία. Αν βρω έναν τρόπο εγώ αυτό να το γεμίσω με λίγο νερό και πιο από εδώ. Η κούπα είναι ποτήρι. Υποθέτω πως θα έλεγα όχι γιατί είναι κούπα. Ακριβώς. Άρα ούτε αυτό είναι. Okay. Και ουσιαστικά ποτήρι μπορεί να είναι και οτιδήποτε χρησιμοποιείς σαν ποτήρι. Αλλά άμα βάλεις τα χέρια σου έτσι για να πεις νερό, δεν είναι ποτήρι. Γιατί δεν το αποκαλούμε ποτήρι. Ναι, αλλά εγώ να πω ότι είναι ποτήρι το οτιδήποτε πίνω, μετά αυτό γίνεται ποτήρι. Αλλά με βάση τον τωρινό μας ορισμό, αυτό είναι ποτήρι και ακόμα και η κούπα. Ξαναλέω ότι δεν υπάρχει ορισμός. Εγώ δεν έχω ακούσει ορισμό ποτηριού ακόμη στη συζήτησή μας για να μπορέσω να σου πω αν είναι ή δεν είναι. Αν θέλεις, θα σου το εξηγήσω πολύ απλά. Ποτήρι είναι αυτό το σκεύος που δεν είναι ούτε πολύ μικρό ούτε πολύ μεγάλο, αλλά μπορεί να υπάρξει και μικρό. Όχι, αυτό είναι του κρασιού, αλλά δεν το λέμε ποτήρι, το λέμε σφινακοπότηρο. Όχι, και αυτό είναι ποτήρι. Ωραία, το μέγεθος δεν μας πειράζει. Μπορεί να είναι ένα τεράστιο ποτήρι μέχρι το διάστημα. Μπορεί θα είναι ποτήρι. Αν έχει αυτό το σχήμα ή το άλλο που είναι ίσιο, κυλινδρικό και έχει αυτό το κενό από πάνω, 360 μοίρες κύκλος, αυτό είναι ποτήρι. Και η κούπα δεν είναι ποτήρι, γιατί έχει και ένα χερούλι. Κατάλαβες? Μπορώ να σου πω ότι. Οτιδήποτε δεν έχει χερούλι και πίνεις είναι ποτήρι, οτιδήποτε έχει χερούλι είναι κούπα. Ή φλιτζάνι. Εγώ προσωπικά θεωρώ ότι υπάρχει ένα πρόβλημα και δεν θα χρησιμοποιούσα έναν τόσο αυστηρό ορισμό, γιατί φοβάμαι ότι πολλά ποτήρια που έχουν αυτή τη στιγμή οι άνθρωποι στο σπίτι τους δεν θα πληρούν τις προϋποθέσεις που έθεσες. Μα εγώ δεν μπορώ να ορίσω τα ποτήρια, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν. Οκ. Το πρόβλημα είναι όμως ότι εδώ πέρα στην καθημερινότητά μας γίνεται μια υπέρβαση, μια λογική υπέρβαση, όπου λέμε αυτό εδώ ρε φίλε να σου πω κάτι, δεν με νοιάζει από τι υλικό είναι φτιαγμένο. Δεν με νοιάζει ποιος το φτιάξε. Δεν με νοιάζει αν είναι πλαστικό. Δεν με νοιάζει αν ήταν ένα ραδιόφωνο που το άλλαξαν και έχει τώρα αυτό το σχήμα. Οκ. Με νοιάζει ότι εγώ όταν το βλέπω αυτό, έχω συζητήσει με μερικά φιλαράκια από εδώ και από εκεί και έχουμε συμφωνήσει ότι αυτό που το πράγμα που μοιάζει αυτό το ό,τι κι αν είναι, αυτό το πράγμα εδώ το λέμε ποτήρι εμείς. Ακριβώς στο αυτό. χωριό μου. Ναι. Ωραία. Και ξαναλέω ότι όταν λες σε κάποιον αυτό είναι ποτήρι, τότε αυτό που εννοείς είναι. Ρε, θυμάσαι τις προάλλες που μιλούσαμε και λέγαμε ότι άμα είναι κάπως έτσι αυτό το πράγμα είναι ποτήρι και τώρα είπαμε και συμφωνήσαμε. Ναι. Αυτό εσύ δεν μοιάζει με εκείνο τέτοιο που λέγαμε τις προάλλες? Δεν μοιάζει. Άρα είναι ποτήρι. Άρα, όταν κάνουμε μια ερώτηση ένας στον άλλον, στην πραγματικότητα μπορεί να εννοούμε δεν με νοιάζει αν είναι όντως ποτήρι, γιατί δεν είναι ποτήρι, ρε φίλε. Ωραία. Δεν με νοιάζει αν είναι ποτήρι. Να στο θέσω αλλιώς. Δεν με νοιάζει, ωραία, άμα εσύ το λες τυρί. Εγώ θα το λέω κασέρι. Okay. Ναι. Και άλλο σου πει, όχι, δεν είναι κασέρι, είναι τυρί. Ναι. Και εσύ θα πεις, με νοιάζει, δεν με νοιάζει. Εγώ συμφώνησα με τα φιλαράκια μου εδώ πέρα, το παρεάκι μου, ότι αυτό λέγεται κασέρι. Και έστω και να μην είναι κασέρι και να είναι κάτι άλλο, εγώ το λέω κασέρι και άρα όταν λέω είναι κασέρι, δεν εννοώ αν είναι με τον αυστηρό ορισμό του τι μπορεί να έχει ορίσει κάποιος ως κασέρι, που είναι μια πολύ αφαιρετική έννοια. Όπως και τα σπορτέξ και η νουτέλα. Εν τω μεταξύ ήταν αστείο αυτό, και στο τένις. Δεν είναι πολύ αφαιρετική έννοια, υπάρχει ορισμός για το κασέρι, επίσημος. Αλλά για το τένις είναι τα παπούτσια εδώ στην Βραζιλία. Στην Βραζιλία, ναι. Και χρησιμοποιούν τη λέξη του αθλήματος τένις. Για να εξηγήσω. Αλλά δεν έχουμε. Ναι, για να εξηγήσω λοιπόν ουσιαστικά ποιο είναι το concept πίσω από όλη αυτή την συζήτηση που έχουμε κάνει, η οποία φτάνει στο τέλος της κάπου εδώ. Όχι, άμα δεν καταλήξουμε, υπάρχουν διαδικές ερωτήσεις. Η ερώτηση ουσιαστικά όταν γίνεται από έναν άνθρωπο προς έναν άλλο άνθρωπο, σχεδόν πάντα είναι άτοπη από την άποψη ότι αν αναλυθεί με ιδιαίτερο τρόπο αυτή η ερώτηση, δεν βγάζει νόημα γιατί υπάρχουν πολλές λέξεις μέσα και πολλά υπονοούμενα πίσω από την ερώτηση του ανθρώπου που στην πραγματικότητα κάνουν λογικά άλματα. Κι όμως υπάρχουν παραδείγματα που είναι ακόμα πιο απλά από το «μα αυτό είναι ποτήρι». Άμα αυτό το έχουμε περιπλέξει. Ναι, εγώ συμφωνώ. έχω ορίσει ότι εσύ είσαι άνθρωπος και εγώ είμαι άνθρωπος. Και ξέρουμε όλοι τι είναι άνθρωπος, έτσι. Δεν χρειάζεται να το περιγράψω. Homo sapiens sapiens, χέρια, πόδια, περπατάμε στα δύο και έχουμε τον πιο δυνατό εγκέφαλο όλου του κόσμου. Και παρόλα αυτά καθόμαστε και συζητάμε για ένα ποτήρι τόση ώρα. Και για όλα αυτό είναι το χαρακτηριστικό που μόνο ο άνθρωπος μπορεί να έχει. Κανένα άλλο πλάσμα δεν θα καθόταν εδώ τόση ώρα να συζητάει για ποτήρια. Είσαι άνθρωπος και το έχουμε ορίσει. Και έχουμε ορίσει ότι αυτό εδώ είναι η αφή. Αφή, σε αγγίζω. Το νιώθω και το νιώθεις. Τώρα, από μου πολύ φιλοσοφικά, δεν μπορούμε να πούμε ότι ποτέ κάτι δεν αγγίζει με κάτι άλλο. Ακριβώς. Αλλά άμα αφήσουμε αυτό στην άκρη, το ότι νιώθω ότι τον αγγίζω και ότι νιώθεις ότι σε αγγίζω, ισχύει ή δεν ισχύει και δεν υπάρχει τρίτη επιλογή. Και θέλω να τελειώσουμε αυτό το βίντεο με σένα να μας λες την απάντησή σου. Ωραία.
Αρχικά, Εγώ θα το τελειώσω. τι νιώθεις εσύ σημαίνει ότι πιστεύεις ότι νιώθεις κάτι. Ναι. Τώρα, άρα υπάρχει μια εσωτερική σου διαδικασία που σου λέει εγώ νιώθω κάτι. Και Ναι. λες νιώθω κάτι. Ναι. Μου είναι εμένα Αυτό πολύ δύσκολο. το νιώθω, αυτό σημαίνει. Για να ορίσουμε το τι πιστεύουμε ότι μας συμβαίνει. Ωραία. Μπορεί και να μην μας συμβαίνει. Δεν σου είπα εγώ τι σημαίνει και τι δεν σημαίνει νιώθω, σου λέω κάτι άλλο. Όταν με ρωτήσεις εσύ, αν εγώ ξέρω αν νιώθεις ή όχι. Δεν σε ρωτήσω αν ξέρεις, σε ρωτήσω αν Ωραία. νιώθεις. Ωραία. Αν ξέρω για μένα ότι νιώθω, δεν ξέρω αν. Περίμενε να τελειώσω. Θα θέλω να κάνω ένα λογικό σύνολο εδώ. Αν εσύ μου πεις εγώ νιώθω και εγώ σου πω και εγώ νιώθω, δεν ξέρω αν αυτά τα δύο είναι το ίδιο. Δεν το γνωρίζω δεν αυτό. είναι ερώτηση αν είναι το ίδιο. Η ερώτηση είναι αν νιώθεις. Το ότι σε Πιστε- ακουμπάω. πιστε- Αυτή τη στιγμή νιώθεις ότι σε ακουμπάω. Ναι. Αν μιλήσω σαν καθημερινός Ή άνθρωπος, όχι. αυτή τη στιγμή νιώθω το άγγιγμά σου. Νιώθω ότι με ακουμπάς με το Αν δεν χέρι. μιλήσει σαν καθημερινός άνθρωπος, Αν το αναλύσω με μια άλλη προσέγγιση και άλλη θεωρία, νιώθεις ότι σε ακουμπάω όπως θες πάντα, όχι σαν καθημερινός άνθρωπος. υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Ναι ή όχι, το νιώθεις. Ναι. Ωραία. Το οποίο Άρα σημαίνει. υπάρχουν ερωτήσεις που έχουν διαδικές Το απαντήσεις. οποίο σημαίνει ότι αυτό που δεν ήθελα να εξηγήσω προηγουμένως, γιατί ακούγεται πολύ πολύπλοκη σαν απάντηση και οι περισσότεροι άνθρωποι δεν θέλουν να το συζητήσουν. Και δεν έχω πρόβλημα να μην το συζητήσω. Αλλά αν θες να το συζητήσουμε, Να το θα κάνουμε. συζητήσουμε. Τότε, όταν νιώθω ότι κάτι με ακουμπάει, σημαίνει στην πραγματικότητα ότι μέσα στο μυαλό μου υπάρχει η ερμηνεία ενός ερεθίσματος, το οποίο έρχεται από κάποιες νευρικές απολύξεις κάπου εδώ. Ακριβώς αυτό σημαίνει το νιώθω. Ωραία. Άρα, δεν είναι ακριβώς αυτό που σημαίνει ότι το νιώθω. Το νιώθω δεν έρχεται εδώ, το νιώθω έρχεται εδώ. Ακριβώς αυτό. Και πιο πέρα ακόμα, γιατί στην πραγματικότητα το νιώθω δεν είναι ότι υπάρχει η αναγνώριση του σήματος, είναι ότι υπάρχει η αντίληψη Η της επεξεργασία. αναγνώρισης του Ναι. σήματος και άρα στην πραγματικότητα νιώθω σημαίνει σκέφτομαι. Ναι, αλλά αυτό είναι και νιώθω. Τώρα, Μπορεί. Γιατί το σκέφτομαι είναι μια άλλη πολύ μεγάλη έννοια που μπορούμε να λύσουμε. ακριβώς, Γιατί δεν το σκέφτεσαι συνειδητά. Και υπάρχει και δεν υπάρχει Αυτό είναι συνείδητο. Αυτό δεν είναι συνειδητή το σκέψη. βίντεο. Θα Μπορεί να συνεχιστεί για χαωθούμε, πάντα. θα Και όπως χαωθούμε. το έχουμε κάνει πάρα πολλές φορές. αυτό που ήθελα να δείξω είναι ότι σε καμία περίπτωση πουθενά μέσα σε όλες αυτές τις συζητήσεις δεν θα μπορέσεις να φτάσεις σε ένα συμπέρασμα που είναι. Κι όμως εγώ έφτασα. Είπαμε ότι υπάρχουν ή δεν υπάρχουν. Είπαμε ότι υπάρχουν ερωτήσεις όπως σου δίνω ένα σύνολο με δύο επιλογές Εννοείται, Α και Β, εννοείται. άρα επιλέγεις, άρα υπάρχουν, άρα Άρα τελείωσε. υπάρχουνε. Ναι, ναι, φυσικά. Άρα γιατί διαφωνούμε τόσο Δεν καιρό. διαφωνούμε. Σου λέω ότι υπάρχουν πολύ απλές ερωτήσεις που έχουν δύο απαντήσεις, μπορούμε να φτιάξουμε. Όπως Όσες τόσο θέλεις. καιρό, όχι τόσο που σου έφτιαχνα, πάλι έβρισκες κάτι να μου πεις. Αυτές που βρίσκεις, που νομίζεις ότι έχουν δύο επιλογές όμως, σου εξηγώ κάθε φορά ότι εγώ μπορώ να βρω έναν τρόπο ώστε αυτές να μην ερμηνευτούν σαν να έχουν δύο επιλογές, αλλά σαν να έχουν πολύ περισσότερες. Και εσύ Εσύ θεωρείς. πες μου δηλαδή, το νιώθεις ή δεν το νιώθεις. Ποια είναι η περισσότερη. Η ερώτησή σου, ξαναλέω, απαντιέται με πολύ πολύπλοκο τρόπο. Αν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες. Ωραία, θα μας πούν και εδώ οι τηλεθεατές τι πιστεύουν. Εγώ- Γιατί θα κάνουμε και part 2. Γιατί εμείς θα τα λύσουμε αυτά τα θέματα. Εγώ ξέρω ότι είναι βαρετό αυτό το θέμα και Δεν είναι καθόλου βαρετό. Δεν ενδιαφέρει τη συντηρητική Και εμένα τι πλειοψηφία. με νοιάζει να ενδιαφέρει τη συντριπτική Πολύ πλειοψηφία. πολύ χυμό ήπιες. Εμένα τη σημασία έχει να με ενδιαφέρει. Και καμία συντριπτική πλειοψηφία. Νομίζεις ήπια το χυμό ή δεν στον ήπια? το βίντεο μου τον ήπιες. Αφού είναι ακόμα Μη εδώ. ήπιες μια χουλιά. Ήπιες ένα μέρος του χυμού μου, άρα το χυμό μου. Αλλά βλέπεις ότι είπες ότι σου ήπια το χυμό. Θα μου άρεσε γενικά, θα μου άρεσε άμα εμείς οι άνθρωποι το κάναμε αυτό. Ναι. Αν αναλύαμε. Και ξέρεις τι με ενοχλεί εμένα θα μου λιγάκι άρεσε. καμιά φορά. Ότι καμιά φορά προσπαθώ να μιλήσω με λογικό τρόπο και παρερμηνεύεται. Ναι. Δηλαδή, μπορεί να πεις. Σκέψου ότι το κάνεις καμιά φορά κιόλας. Δεν έπρεπε να πω καμιά φορά, έπρεπε μια φορά. Σου λέω εγώ. ούτε μια φορά, μιλάς μερικές σε έναν φορές. μαθηματικό σχετικά με το πόσο δύσκολο είναι να μιλήσει με λογικό τρόπο. Συγγνώμη, αλλά δες λίγο γύρω σου. Οι άνθρωποι δεν είμαστε ένα πλάσμα, ένα όν, δεν είμαστε πλάσματα λογικά. Όχι, Ωραία. γιατί μπορεί να σου πω εγώ τι έχει και εσύ να μου πει τίποτα. Ναι. Ή να πει τίποτα. Το κλασικό Και- τίποτα. Όχι, μπορεί να είναι τίποτα, αλλά μπορεί να είναι τίποτα. Και εσύ να είσαι χαρούμενο και το τίποτα είναι. Έχει κάνει μια ζεβουλιά, α πούμε. Ενώ άμα πει τίποτα κοιτώντα την άλλη, είσαι στεναχωρημένο. Δηλαδή, δεν μιλάμε στην πραγματικότητα με τα λόγια μα. Μιλάμε με τη γλώσσα του σώματο, με τι εκφράσει, με την τονικότητα. Και όλα αυτά σχηματίζουν το πώ συνεννοούμαστε ο ένα με τον άλλον. Αλλά αν λέγαμε τα πράγματα έτσι όπω είναι
Και να μην υπονοούσαμε ότι ο άλλος λέει ψέματα ή το είπε για αυτό το λόγο και προσπαθεί να μου πάρει εκδίκηση για αυτό που έγινε παλιότερα και τώρα υπονοεί κάτι πάνω στη συζήτηση. Στο μυαλό μου είσαι. Άμα απλά πάρουμε αυτό που λέει ο άλλος κυριολεκτικά και κάνουμε μια ειλικρινή ερώτηση, όσο χαζή και αν φαίνεται και απλή, για να ξεκαθαρίσουμε την κατάσταση. Γιατί εδώ λέμε γνωρίζω και τι εννοούμε γνωρίζω. Τι σημαίνει αγάπη. Ναι. Τι σημαίνει αγάπη. Σημαίνει αγαπάω, αλλά. Αυτό θα το αφήσουμε για homework. Ναι. Έχουμε πολλές ερωτήσεις. Ναι, πολλές ερωτήσεις, σίγουρα περισσότερες θα το απαντήσεις. Só avisar que a gente já tá. Aham, sim, tá, sim, a muito gente bom, tá né? vindo já, tá. Tá. Ah, eu vou tomar, peraí. Ela vai tomar. Eu peguei primeiro. Obrigado. Λοιπόν, κλείνουνε κιόλας. Πάμε να το διαλύσουμε, γιατί πραγματικά άμα συνεχίσουμε έτσι θα κλείσουν όλα τα μαγαζιά, όλα τα σπίτια, τα πάντα όλα και εμείς ακόμα δεν θα έχουμε βγάλει άκρη, οπότε δεν έχει νόημα.